Γεια σας! Καλωσορίσατε σε ακόμα ένα μάθημα ελληνικών. Πώς ήταν η Ιωάννα την προηγούμενη εβδομάδα? Σας άρεσε το μάθημά της? Λοιπόν, αυτή τη βδομάδα έχετε εμένα πάλι. Σήμερα θα απαντήσουμε την ερώτηση της Ελένης. Η Ελένη μας ρώτησε τι σημαίνει πίνω και ποια είναι η διαφορά του με το πεινώ. Έτσι, σήμερα θα δούμε τα δύο αυτά ρήματα και τη διαφορά τους. Επίσης, θα δώσουμε παραδείγματα χρήσης των δύο αυτών ρημάτων. Πάμε λοιπόν στο πρώτο ρήμα, το πίνω. Λοιπόν, το πίνω χρησιμοποιείται για να πούμε ότι βάζουμε στο στόμα μας ένα υγρό. Για παράδειγμα, πίνω νερό ή πίνω γάλα. Αυτό είναι ένα ανώμαλο ρήμα. Δηλαδή, είναι ένα ρήμα που δεν ακολουθεί τους κανόνες και έτσι ο αόριστος του ρήματος αυτού είναι ήπια. Για παράδειγμα λέμε, χθες ήπιαμε πολύ κρασί και σήμερα έχω πονοκέφαλο. Ενώ ο μέλλοντας είναι θα πιω. Λέμε για παράδειγμα, απόψε θα πιω πολύ και θα χορέψω. Επίσης υπάρχουν και πολλές εκφράσεις στα ελληνικά με αυτό το ρήμα. Για παράδειγμα λέμε, ήπια πολλά φαρμάκια στη ζωή μου. Δηλαδή είχα πολλές δυσκολίες στη ζωή μου ή λέμε επίσης ήπιε το αμίλυτο νερό για κάποιον που δεν μιλάει καθόλου. Επίσης υπάρχει και η φράση Γιάννης κερνάει και Γιάννης πίνει και λέγεται για ανθρώπους που δείχνουν να νοιάζονται για άλλους ανθρώπους αλλά στην ουσία μόνο για το συμφέρον τους νοιάζονται. Από την άλλη έχουμε τη λέξη πεινώ, που σε πολλούς ακούγεται το ίδιο, αλλά δεν είναι. Ο τόνος είναι στο τέλος, πεινώ, ενώ το άλλο ρήμα είναι πίνω. Το ρήμα αυτό χρησιμοποιείται όταν έχουμε ανάγκη για φαγητό, όταν αισθανόμαστε την ανάγκη να φάμε. Λέμε για παράδειγμα, πεινώ πολύ, πρέπει να φάω κάτι τώρα. Επίσης, και αυτή η λέξη έχει κάποιες εκφράσεις. Η πιο γνωστή είναι τον φρονίμων τα παιδιά πριν πεινάσουν μαγειρεύουν και λέγεται για αυτούς που προνοούν στη ζωή τους, που ετοιμάζονται από πριν για όλα και δεν περιμένουν την τελευταία στιγμή. Αυτά για σήμερα. Ελπίζω να σας βοήθησε αυτό το μάθημα και να μάθατε κάτι ακόμη στα ελληνικά. Την άλλη εβδομάδα πάλι θα δείτε την Ιωάννα με νέο μάθημα. Γεια σας!